σας παιδιά, σήμερα θα παίξουμε στη Brainot. Εδώ πέρα, αυτό εδώ πέρα το αλτάκι μου και θα σας δείξω και το base μου. Έχω πολύ για να το δείξω. Λοιπόν, κάτω έχω αυτό εδώ πέρα, τώρα πιο πολύ μου το έχω βάλει στο αλτάκι μου, οπότε θα πάμε και στο αλτάκι μου, περιμένετε. Έχω αυτό εδώ πέρα. Και πάνω αυτό εδώ πέρα. Πάνω δεν έχω κάτι και να σας δείξω τι έχω. Λοιπόν, τώρα έχω αυτά. Εδώ. Δεύτερο ρόφο έχω αυτά. 330 βγάζω αυτό να ξέρετε. Όχι. 260. Πόσο είναι 260. Ναι, μπερδεύτηκα, sorry. Los Mombinis, Ezok Base, Laspuki, Yin Yang, σπάνιο. Αυτό εδώ πέρα δεν ξέρω αν είναι σπάνιο. Τα Ginger Base. Και πάνω αυτό εδώ πέρα. Και είναι το κορίτα. Sorry, μπερδεύτηκα. Έχω ένα το κορίτα. Diamond μετά έχω κιόλας. Αυτά παιδιά. Όποιος θέλει να μου στείλει trade, στείλτε μου. Αυτό το βίντεο. Το λέμε guys.